Καλώς ήρθατε, ονομάζομαι Κωνσταντίνος Καστανάς. Είναι εντυπωσιακό το νούμερο, βλέπω αυτή τη στιγμή 123 άτομα που παρακολουθούμε ζωντανά αυτό το webinar. Καλωσορίζω όσους παρακολουθούν ζωντανά, επίσης καλωσορίζω και όσους βλέπουν αυτό το webinar μαγνητοσκοπημένο. Στα επόμενα λεπτά θα μιλήσουμε για μια νέα ιδέα, η οποία συνδυάζει τις εξής τάσεις της αγοράς. Τις mobile apps, αυτές τις εφαρμογές για τα κινητά, την τουριστική βιομηχανία και το internet marketing και συγκεκριμένα τις small office, home office επιχειρήσεις, τις επιχειρήσεις με έδρα το σπίτι, καλύτερα τις επιχειρήσεις με έδρα τον ηλεκτρονικό υπολογιστή. Να τα πάρουμε με τη σειρά. Το 2008 η εταιρεία Apple δημιούργησε το πρώτο App Store, το πρώτο κατάστημα που πουλούσε εφαρμογές για κινητά. Αυτό σημαίνει ότι το 2007 δεν υπήρχαν εφαρμογές για κινητά. Παρόλα αυτά, τον τελευταίο μήνα γίναν πάνω από 2 δισεκατομμύρια downloads διαφορετικών εφαρμογών τον τελευταίο μήνα. Οι προβλέψεις λένε ότι μέχρι το τέλος του 2013 θα έχουμε 2 δισεκατομμύρια downloads εφαρμογών κάθε εβδομάδα. Η δεύτερη τάση είναι η τουριστική βιομηχανία. Η τουριστική βιομηχανία είναι η μεγαλύτερη βιομηχανία του κόσμου, τζιράρει σχεδόν 7 τρισεκατομμύρια δολάρια. Όσον αφορά τη σύνδεσή της με το internet marketing και τις mobile apps, το εξαιρετικά ενδιαφέρον στατιστικό είναι ότι το 90% των χρημάτων και των κρατήσεων που γίνονται στην τουριστική βιομηχανία πλέον γίνονται online. Πλέον γίνονται μέσα από τον υπολογιστή μας. Η τουριστική βιομηχανία και τα ταξίδια, παρόλο που θεωρούμε ότι είναι ένα προϊόν πολυτελείας, από αυτό και από άλλα αντίστοιχα διαγράμματα βλέπουμε ότι ο τουρισμός και τα ταξίδια έχουν συνεχόμενα ανωδική τάση τα τελευταία 60-70 χρόνια. Οι προβλέψεις λένε ότι θα συνεχίσουν αν έτσι. Παρόλο που νομίζουμε ότι τα ταξίδια είναι ένα προϊόν πολυτελείας, στην ουσία τους τα ταξίδια είναι κάτι που όλοι καταναλώνουν ανεξάρτητα από το αν πηγαίνει καλά η οικονομία ή όχι. Η τρίτη τάση είναι το internet marketing. Το internet marketing είναι εξέλιξη αυτό που γνωρίσαμε ως παραδοσιακό δικτυακό marketing, είναι ουσιαστικά ένα online δικτυακό marketing. Στο δικτυακό marketing οι καταναλωτές ενώνουν την αγοραστική τους δύναμη, παρακάμπτουν τους μεσάζοντες, πετυχαίνουν καλύτερες τιμές. Με αυτόν τον τρόπο, αυτοί που κάνουν τις συστάσεις δημιουργούν εισόδημα. Στο online δικτυακό marketing, το 90% αυτής της διαδικασίας, των συστάσεων και της δόμησης δικτύου, γίνεται μέσω ίντερνετ. Οπότε, τι ακριβώς προωθούμε εμείς? Μιλάμε για ένα δίκτυο, για μια εταιρεία internet marketing, τι ακριβώς προωθούμε, τι ακριβώς κάνουμε. Έχουμε πρόσβαση σε 3 διαφορετικά προϊόντα: το chat booking, τα fan trips και τα fan condos. Αυτά ουσιαστικά είναι τα προϊόντα, να τα εξηγήσουμε ένα-ένα. Το chat booking είναι ένα δικό μας online ταξιδιωτικό γραφείο. Έχει αστείο όνομα, αλλά είναι κάτι που θα μείνει, όπως το Google και το Yahoo. Έτσι είναι κάπως περίεργο ονόματα, αλλά είναι ονόματα που μείνανε. Η εταιρεία είναι αμερικάνικη και μας δημιουργεί ένα δικό μας online ταξιδιωτικό γραφείο, μέσα από το οποίο κάνουμε μια κράτηση σε αεροπορικό εισιτήριο, σε ξενοδοχείο κ.ο.κ. Πηγαίνουμε διακοπές, επιστρέφοντας έχουμε επιστροφή χρημάτων. Ουσιαστικά ένα κομμάτι της προμήθειας που θα κέρδιζε ο πράκτορας επιστρέφει σε εμάς, το κερδίζουμε εμείς. Μέσω του chat booking μπορούμε να κάνουμε κρατήσεις σε ολοκληρωμένα πακέτα διακοπών, σε αεροπορικά εισιτήρια, σε ξενοδοχεία, ενοικιάσεις αυτοκινήτων, σιδηροδρομικά εισιτήρια, κρουαζιέρες κ.ο.κ. Δεν μιλάμε για μια συγκεκριμένη no-name εταιρεία αεροπορική ή μια συγκεκριμένη αλυσίδα ξενοδοχείων που ξεκινάει τώρα. Μιλάμε για την αεροπορική εταιρεία με την οποία θα ταξιδεύαμε έτσι κι αλλιώς, για ξενοδοχεία στα οποία θα μέναμε έτσι κι αλλιώς, για διακοπές σε προορισμούς στους οποίους θα πηγαίνουμε έτσι κι αλλιώς. Απλώς αντί να πηγαίνουμε σε ένα οποιοδήποτε online ταξιδιωτικό γραφείο να κάνουμε κράτηση, κάνουμε την κράτηση μέσα από το δικό μας ταξιδιωτικό γραφείο, με αποτέλεσμα ένα κομμάτι της προμήθειας να επιστρέφει σε εμάς, με αποτέλεσμα να έχουμε καλύτερη τιμή. Οι τιμές είναι τιμές της αγοράς, δεν είναι εκπτωτικές όπως θα δείτε στη συνέχεια στα fan condos και στα fan trips, αλλά στα ξενοδοχεία δίνεται κάτι που λέγεται 110% best rate guarantee. Τι σημαίνει αυτό? Είναι μια εγγύηση ότι θα έχουμε την καλύτερη τιμή της αγοράς. Δηλαδή, αν κάνουμε κράτηση σε ένα ξενοδοχείο από εδώ, αν το βρούμε κάπου αλλού οικονομικότερα, η εταιρεία είναι υποχρεωμένη να μας επιστρέψει όχι μόνο τη διαφορά, αλλά και 10% παραπάνω από τη διαφορά. Οπότε, αν έχουμε κλείσει ένα ξενοδοχείο 100 ευρώ και το βρούμε κάπου αλλού 80 ευρώ, δεν θα μας επιστρέψει μόνο 20 ευρώ, θα μας επιστρέψει και 10% παραπάνω, δηλαδή 22 ευρώ. Τα fan condos είναι εκπτώσεις, αυτό είναι το δεύτερο προϊόν. Αποκτούμε μέσω των fan condos πρόσβαση σε εβδομάδες διακοπών, σε τετράστερα και πεντάστερα πολυτελή ξενοδοχεία και δωμάτια σε ολόκληρο τον κόσμο, τα οποία τα αποκτούμε στο 25-30% της πραγματικής τιμής. Δηλαδή, μιλάμε για εκπτώσεις της τάξης του 60, 65, 70% και ούτω καθεξής. Τα fan trips πάλι είναι εκπτωτικές διακοπές. Είναι με άλλο τρόπο με εκπτωτικές διακοπές. Είπαμε τα fan condos είναι πρόσβαση σε ένα τεράστιο κατάλογο με χιλιάδες εβδομάδες διακοπών από τις οποίες μπορούμε να επιλέξουμε. Τα fan trips είναι ότι ενώνουμε την αγοραστική μας δύναμη,
ακριβώς όπως γίνεται και στο παραδοσιακό MLM, και αντί να πηγαίνουμε να κλείνουμε σε ένα κουρασγερόπλαιο, ας πούμε, μια καμπίνα ή σε ένα ξενοδοχείο, ένα δωμάτιο ξενοδοχείου, μπορούμε να πηγαίνουμε όλα τα μέλη της εταιρείας να κλείνουμε ένα ολόκληρο κουρασγερόπλαιο, ένα ολόκληρο ξενοδοχείο. Πάλι όπως και στα fan condos, το αποτέλεσμα είναι ότι αποκτούμε εξαιρετικά χαμηλές τιμές, εξαιρετικά οικονομικές τιμές. Τώρα, πώς κερδίζουμε χρήματα? Είπαμε, το προϊόν είναι εκπτώσεις, το προϊόν είναι προμήθειες από ταξίδια που θα κάναμε έτσι κι αλλιώς. Το κόστος για να συμμετέχει κάποιος σε όλο το πρόγραμμα και στο οικονομικό πλάνο πλήρως και στο προϊόν και να έχει πρόσβαση στις επιστροφές και να έχει πρόσβαση στις εκπτώσεις είναι μόλις $21, είναι 16 ευρώ το μήνα. Και ο τρόπος με τον οποίο κερδίζουμε χρήματα είναι δομώντας ένα δίκτυο 3x10 Forced Matrix. Σε αντίθεση με το κλασικό MLM που γνωρίζουμε, το κλασικό δικτυακό marketing, στο Forced Matrix δεν μπορούν να εισαχθούν στην πρώτη μας γραμμή απεριόριστα άτομα. Μπορούμε να συστήσουμε όσους θέλουμε, αλλά δεν μπορούν να εισαχθούν όλοι κατευθείαν με εμάς. Στο 3x10 Forced Matrix, μάλιστα, δεν μπορούν να εισαχθούν πάνω από 3 κατευθείαν με εμάς. Οπότε το δίκτυο αναπτύσσεται ως εξής. Αν συστήσουμε 3 άτομα, αυτά τα άτομα συνδέονται κατευθείαν με εμάς. Οι επόμενοι όμως εισάγονται υποχρεωτικά κάτω από αυτούς που προϋπάρχουν. Οι επόμενοι το ίδιο και ούτω καθεξής. Αυτός ο τρόπος ανάπτυξης δημιουργεί μια τεράστια δυναμική. Κάποιος που δεν εισάγει ποτέ ούτε ένα άτομο, παρόλα αυτά καταλήγει με ομάδα, δεδομένου προφανώς του γεγονότος ότι δεν θα σταματήσουν όλοι απλά ταυτόχρονα να εισάγουν άτομα. Εδώ πέρα να διευκρινίσουμε ότι αυτό το σύστημα δεν είναι γεωγραφικά περιορισμένο και ότι οι συστάσεις μπορούν να προέρχονται από οποιαδήποτε χώρα του κόσμου. Αυτή τη στιγμή μιλάμε για μια εξαιρετικά νεοσύστατη εταιρεία. Η φάση της προέναρξης έχει ξεκινήσει από την αρχή του Ιουνίου, από 1η Έκτου του 2013, και το προϊόν αυτό και το πρόγραμμα αυτό είναι διαθέσιμο σε όλες τις χώρες του κόσμου. Είναι internet marketing, δεν χρειάζεται να πάμε να ανοίξουμε μια αγορά. Αν θέλουμε να συστήσουμε ένα μέλος από τη Ζιμπάμπουε, από την Αυστραλία, από την Αμερική, από οπουδήποτε, από οποιοδήποτε μέρος του κόσμου, μπορούμε να το κάνουμε. Αυτός ο άνθρωπος θα είναι δικιά μας προσωπική σύσταση. Οπότε, ένα Matrix 3x10, όπως είπαμε, έχει 3 άτομα στο πρώτο επίπεδο. Οι επόμενοι 3 που ξεκινάνε εισάγονται κάτω από αυτούς που προϋπάρχουν. Οι επόμενοι 2 το ίδιο και ούτω καθεξής. Στην πράξη, βέβαια, ένα δίκτυο δεν αναπτύσσεται έτσι. Δεν γεμίζει πρώτη μια γραμμή, μετά η δεύτερη, μετά η τρίτη. Στην πράξη, κάποιοι θα κάνουν λίγο περισσότερη δουλειά, κάποιοι λίγο λιγότερη δουλειά, κάποιοι καθόλου δουλειά και ούτω καθεξής. Όπως αναπτύσσεται αυτό το δίκτυο, υπάρχουν 3 διαφορετικοί τρόποι να κερδίσουμε χρήματα. 3 διαφορετικά είδη bonus. Το coding bonus, το matrix bonus και το matching bonus. Το coding bonus και το matching bonus το δικαιούνται μόνο οι άνθρωποι που χτίζουν δίκτυο. Το matrix bonus όμως το δικαιούνται και οι άνθρωποι που απλά συμμετέχουν ως καταναλωτές, οι άνθρωποι που δεν χτίζουν δίκτυο. Οπότε θα ξεκινήσουμε από αυτό. Για τα πρώτα 3 άτομα που θα τοποθετηθούν στο matrix μας, ανεξάρτητα από το αν τα έχουμε συστήσει εμείς, ο upline μας, ο δικός του upline και ούτω καθεξής, δικαιούμαστε $1 για τον καθένα. Οπότε, αν έχουμε 3 άτομα, κάθε μήνα που θα είμαστε μέλος και θα έχουμε αυτά τα 3 άτομα από κάτω, δικαιούμαστε περίπου $3 το μήνα. Για τα άτομα που βρίσκονται στο δεύτερο επίπεδο, δικαιούμαστε $2 από τον καθένα. Οπότε, για το δεύτερο επίπεδο δικαιούμαστε $18, που σημαίνει ότι αν κάποιος συμπληρώσει το πρώτο και το δεύτερο επίπεδο, είτε αν βάλει ο ίδιος 12 άτομα, είτε αν βάλει 3 που βάλουν 3, ουσιαστικά από εκεί και πέρα συμμετέχει δωρεάν. Από εκεί και πέρα η επιχείρησή του δεν έχει κανένα κόστος. Από εκεί και πέρα έχει πρόσβαση στις χιλιάδες διακοπές, στο chat-in booking και ούτω καθεξής, εντελώς δωρεάν, χωρίς να ξαναπληρώσει ποτέ τίποτα. Για τα άτομα που βρίσκονται από το τρίτο μέχρι το έκτο επίπεδο, κερδίζουμε $0,25 το μήνα. Για τα άτομα που βρίσκονται στο 7ο επίπεδο, κερδίζουμε $2 το μήνα. Και εδώ κάνουμε μια παύση. Μέχρι το 7ο επίπεδο δικαιούνται να πληρώνονται ακόμα και άνθρωποι που δεν έχουν συστήσει ούτε ένα άτομο. Αν κάποιος έχει ενεργό upline ή αν κάποιος είναι τυχερός και έχει ένα ενεργό downline και χτίσει ένα δίκτυο, αν κάποιος για οποιοδήποτε λόγο αποκτήσει δίκτυο από κάτω του, που προφανώς αυτό δεν εξαρτάται από εκείνον, εξαρτάται από τον upline του ή τον downline του, θα πληρώνεται ανάλογα με το πόσα άτομα έχει σε κάθε επίπεδο, ανάλογα $1, $2, $0,25, $2 στο 7ο επίπεδο και ούτω καθεξής. Μέχρι το 7ο επίπεδο πληρώνονται ακόμα και άνθρωποι που δεν έχουν κάνει τίποτα. Στο 8ο, 9ο και 10ο επίπεδο, που αν κάνετε τους υπολογισμούς θα δείτε ότι εκεί πέρα βρίσκονται πολύ περισσότερα χρήματα. Για να πληρωθεί κάποιος, για να ανοίξει το 8ο, το 9ο και το 10ο επίπεδο, πρέπει να ανέβει σε rank. Όπως είπαμε, δεν θα μπούμε σε ιδιαίτερες λεπτομέρειες τώρα. Όλα αυτά μπορείτε να τα δείτε μετά στο back office σας. Θα εξηγήσουμε πώς γίνεται αυτό. Αυτό ήταν το matrix bonus. Το matching bonus τώρα. Το matching bonus τώρα, σε αντίθεση με το matrix bonus, επιβραβεύει πάρα πολύ τους ανθρώπους που κάνουν συστάσεις. Οπότε, καθώς ξεκινάμε να χτίζουμε αυτό το δίκτυο, κάποιοι άνθρωποι είναι προσωπικές μας συστάσεις. Όπως είπαμε, προσωπικές μας συστάσεις δεν είναι μόνο οι φίλοι μας που έχουμε συστήσει, οι άνθρωποι από την ίδια πόλη με εμάς. Μπορεί να είναι από όλη την Ελλάδα,
Μπορεί να είναι από όλη την Ευρώπη, μπορεί να είναι ακόμα και από διαφορετικές υπήρους. Οποιοςδήποτε γνωρίσει αυτή την εταιρεία μέσα από εμάς, και θα δείξουμε στη συνέχεια πώς γίνεται αυτό μέσα από κάποιες σελίδες που δημιουργούνται για μας, από οποιαδήποτε χώρα, ακόμα και αν δεν μιλάμε την ίδια γλώσσα μαζί του, είναι δικιά μας προσωπική σύσταση. Το Matching Bonus λέει ότι για τις αμοιβές που κερδίζουν οι άνθρωποι που συστήσαμε εμείς από το Matrix Bonus, εμείς δικαιούμαστε ανάλογα με το βαθμό μας από 10 μέχρι 50%. Που σημαίνει ότι αν έχουμε συστήσει κάποιον ο οποίος κερδίζει, ας πούμε, 50 ευρώ το μήνα, εμείς έξτρα από τα χρήματα που παίρνουμε από όλα τα άλλα bonus θα κερδίζουμε μέχρι συν 25 ευρώ. Αν έχουμε συστήσει κάποιον που κερδίζει 1000 ευρώ, θα κερδίζουμε συν 500 ευρώ και ούτω καθεξής. Αυτό συμβαίνει για κάθε άτομο που συστήσαμε, ακόμα και για ανθρώπους οι οποίοι δεν κάναν τίποτα και κερδίζουν προμήθειες επειδή εμείς ήμασταν ενεργοί. Ακόμα και από αυτούς τους ανθρώπους εμείς θα κερδίζουμε matching bonus. Ο τρίτος τρόπος πληρωμής είναι το coding bonus. Το coding bonus δεν αφορά μηνιαίες συνδρομές. Το matrix bonus και το matching bonus αφορά το μηνιαίο μας εισόδημα. Τις μηνιαίες συνδρομές. Το coding bonus αφορά τα χρήματα που κερδίζουμε από τις εγγραφές νέων μελών. Οπότε για τα πρώτα 3 άτομα δεν δικαιούμαστε coding bonus. Χρειάζεται να εισάγουμε 3 άτομα για να αρχίσουμε να δικαιούμαστε το coding bonus. Για το 4ο, 5ο και 6ο άτομο που εισάγουμε, κερδίζουμε $5 για τον καθένα εφάπαξ από την εγγραφή τους. Αλλά αυτό είναι η κορυφή του παγόβουνου, δεν σταματάει εκεί το coding bonus. Το coding bonus λέει το εξής. Για τα πρώτα 3 άτομα που θα συστήσει ο νούμερο 4 ή ο νούμερο 5 ή ο νούμερο 6, που τα χρειάζονται για να αρχίσουν να δικαιούνται και εκείνοι προμήθειες για το coding bonus, θα κερδίσουμε πάλι εμείς $5 για τον καθένα. Για τα επόμενα 9 άτομα, για τους πρώτους 3 των πρώτων 3, πάλι αυτό το bonus είναι κωδικοποιημένο σε εμάς, εξού και το όνομα coding bonus. Οπότε θα κερδίσουμε εμείς αυτά τα $5 και μετά οι 3 των 3, 27, 81, 243 και ούτω καθεξής, όλα αυτά τα $5 του 4ου, 5ου και 6ου κλάδου μας είναι κωδικοποιημένα σε εμάς, τα δικαιούμαστε εμείς. Τώρα, εδώ πέρα, όταν μιλάμε για πρώτο, δεύτερο, τρίτο, τέταρτο, πέμπτο άτομο, αυτές είναι οι δικές μας προσωπικές συστάσεις, ανεξάρτητα από το πού θα πέσουν στο Matrix. Και το coding bonus πάλι δεν σταματάει εδώ. Για τον 7ο, 8ο, 9ο και 10ο, πάλι δικαιούμαστε coding bonus, δηλαδή πάλι όταν ξεκινάει ο 7ος, ο 8ος, ο 9ος, ο 10ος, κερδίζουμε $8, αλλά και πάλι για τους πρώτους 3 θα κερδίσουμε εμείς τα $8, για τους πρώτους 3 των πρώτων 3, τους 9 δηλαδή, εμείς τα $8, τους 27, τους 81 και το καθεξής. Για κάθε άνθρωπο που ξεκινάει στους πρώτους 3 των πρώτων 3, κερδίζουμε εμείς αυτά τα $8. Και πάλι το coding bonus δεν σταματάει εκεί, συγκεκριμένα το coding bonus δεν σταματάει πουθενά. Το coding bonus το δικαιούμαστε σε άπειρο πλάτος και σε άπειρο βάθος, από τον 11ο μέχρι όσους εισάγουμε, και σε άπειρο βάθος δικαιούμαστε εμείς $10 από τον 11ο και μετά. Οπότε για τον 11ο, το 12ο εισάγουμε δικαιούμαστε $10. Αν αυτοί κάνουν 3 εγγραφές, $30 σε εμάς, $90 σε εμάς στο επόμενο επίπεδο, $270, $810 και ούτω καθεξής. Προφανώς το ξέρουμε όλοι αυτό, δεν θα βάλουν όλοι από 3 και όλοι από 3 και όλοι από 3, αλλά καταλαβαίνουμε όλη την προοπτική του να κερδίζουμε άμεσα χρήματα. Αυτά είναι μάλιστα χρήματα τα οποία πληρώνονται κάθε εβδομάδα, σε αντίθεση με τα άλλα bonus που είναι μηνιαία, έτσι καθώς κάνουμε εγγραφές και καθώς προχωράει σε βάθος ένας κλάδος. Οπότε, ανακεφαλαιώνοντας, υπάρχουν 4 διαφορετικοί τρόποι πληρωμών. Το chat-in booking, που κερδίζουμε επιστροφές χρημάτων από ταξίδια στα οποία έτσι κι αλλιώς τα κάναμε, εμείς, οι γνωστοί μας, οι συγγενείς μας κλπ. Το δεύτερο είναι το matrix bonus. Το τρίτο είναι το matching bonus. Και το τέταρτο που εξηγήσαμε μόλις τώρα είναι το coding bonus, το οποίο μάλιστα πληρώνεται κάθε εβδομάδα. Κάτω από το βίντεο που παρακολουθείτε, αν βλέπετε αυτό το webinar μαγνητοσκοπημένο, βλέπω έχουμε φτάσει εδώ πέρα τώρα τα 142 άτομα. Πραγματικά εντυπωσιακό. Δεν έχω ξανακάνει webinar με τόσο πολύ κόσμο ποτέ. Έχετε 2 επιλογές. Η μια επιλογή είναι να ξεκινήσετε τώρα. Το ξεκίνημα, η εγγραφή για να ξεκινήσει κάποιος, όσο απίστευτο και αν φαίνεται, κοστίζει μόλις $21. Αυτό είναι 16 ευρώ. Αν θέλει κάποιος να ξεκινήσει να δοκιμάσει από μέσα τι γίνεται, μπορεί να ξεκινήσει τώρα. Η διαδικασία είναι εξαιρετικά απλή, οπότε πατάει το μπλε κουμπί που λέει ξεκίνημα. Αν θέλει κάποιος να μελετήσει πάλι την εταιρεία από μέσα και να επικοινωνήσει κυρίως με τον άνθρωπο που του στείλε αυτό το βίντεο, μπορεί να πατήσει το κόκκινο κουμπί, να κάνει προεγγραφή. Λογικά ο άνθρωπος που σας έστειλε αυτό το βίντεο θα σας στείλει κάποιο mail ή κάτι τέτοιο να μπορέσετε να έρθετε σε επικοινωνία. Πατώντας το κόκκινο κουμπί της προεγγραφής θα βγει αυτή εδώ η φόρμα, συμπληρώνετε εκεί πάλι όνομα, τηλέφωνο, email και περνάτε μέσα. Αν θέλετε να ξεκινήσετε, αν πατήσετε το κόκκινο κουμπί του ξεκινήματος, θα βγει αυτή εδώ η φόρμα. Έχετε τη δυνατότητα, ξεκινήστε με το μηνιαίο πληρώνοντας 16 ευρώ, $21, ή να πληρώσετε τη χρονιά ολόκληρη με $252. Οι περισσότεροι ξεκινάνε με το μηνιαίο με τα 16 ευρώ. Κάνοντας κλικ εκεί στο Join Now, βγαίνει αυτή εδώ η φόρμα, συμπληρώνετε το όνομα, επίθετο. Εκεί που λέει Company Name, προφανώς το αφήνετε κενό. Και εκεί που λέει SSN κάθετος, και αυτό κενό το αφήνετε. Όλα τα άλλα θα συμπληρώνετε έτσι, email, τηλέφωνο. Όταν συμπληρώσετε αυτή τη φόρμα, πατάτε Continue.
σας βγάζει payment type να διαλέξετε credit card ή cash. Εσείς πρέπει να διαλέξετε credit card. Τώρα, όταν λέει credit card, προσοχή, δεν εννοεί Sony και καλά πιστωτική κάρτα. Αυτό δεν μεταφράζεται πιστωτική κάρτα. Είναι οποιοδήποτε είδους κάρτα, αρκεί να έχει το σηματάκι Visa ή Mastercard. Οπότε, αν έχετε prepaid κάνει, αν έχετε μια απλή cash card κάνει, μια απλή debit card κάνει, η κάρτα με την οποία πάτε στο ATM της τράπεζας και τραβάτε χρήματα κάνει, αρκεί να έχει σηματάκι Visa ή Mastercard. Αν δεν έχετε τέτοια κάρτα, πράγμα που αμφιβάλλω, επικοινωνήστε με τον άνθρωπο που σας έστειλε αυτό το βίντεο, κάποια λύση θα βρεθεί. Οπότε εκεί κάνετε continue και αποκτάτε πρόσβαση στο back office σας κατευθείαν. Οπότε, ανακεφαλαιώνοντας, έχουμε επιστροφή χρημάτων από κάθε ταξίδι που κάνουμε, πρόσβαση σε τεράστιες εκπτώσεις σε εβδομάδες διακοπών και μεμονωμένα ταξίδια, δυνατότητα δημιουργίας εισοδήματος μέσα από το ίντερνετ, μέσω μιας διεθνούς επιχείρησης, που έχουμε τη δυνατότητα εμείς να την κάνουμε διεθνή αφού έχουμε πρόσβαση σε όλο τον κόσμο, και επίσης προοπτική δημιουργίας εισοδήματος από όλο τον κόσμο. Όλα αυτά κοστίζουν για να τα αποκτήσουμε $21. Η ισοτιμία είναι 16 ευρώ. Σήμερα μάλιστα είναι 15,8 ευρώ όπως το κοίταγα. Επίσης, τα λειτουργικά έξοδα αυτής της επιχείρησης είναι επίσης $21 το μήνα. Είναι 16 ευρώ το μήνα. Η επιχείρηση αυτή είναι μια επιχείρηση χωρίς κανένα ρίσκο, με 0 ρίσκο. Δεν εννοώ ότι τα $21 είναι τίποτα, ενώ κυριολεκτικά 0 ρίσκο. Γιατί κάποιος που ξεκινάει, που δίνει αυτά τα 16 ευρώ, έχει για 30 μέρες 100% εγγύηση επιστροφής χρημάτων. Που σημαίνει ότι κυριολεκτικά οποιοδήποτε μπορεί να ξεκινήσει, να μελετήσει αυτή την εταιρεία από μέσα, έχει 30 ολόκληρες μέρες να δει πώς πάει, τι γίνεται, και αν για κάποιο λόγο αλλάξει γνώμη, μπορεί να πάρει τα χρήματα του πίσω. Οπότε αυτή τη στιγμή έχετε δύο επιλογές: ή προεγγραφή ή ξεκίνημα. Κάντε κλικ σε ένα από τα δύο κουμπιά και καλή απόφαση.